Κοίτα, θα σου μιλήσω ξεκάθαρα, χωρίς καμία ωρεοποίηση και χωρίς να κρύψω τίποτα. Αυτό που θα ακούσεις τώρα δεν στο έμαθε ποτέ ο πατέρας σου, ούτε το διάβασε σε κάποιο σχολικό βιβλίο. Κανείς δεν ήθελε να το μάθεις, γιατί η γνώση αυτή είναι επικίνδυνη. Από παιδί σε μεγάλωσαν με ιστορίες για καλοσύνη, για αλληλεγγύη, για δικαιοσύνη. Σου είπαν ότι ο κόσμος λειτουργεί με κανόνες ηθικούς και ότι αρκεί να είσαι καλός άνθρωπος για να σε σεβαστούν. Μα αυτή είναι μόνο η βιτρίνα. Η αλήθεια είναι ότι πίσω από κάθε χαμόγελο, πίσω από κάθε ευγενικό βλέμμα, πίσω από κάθε υπόσχεση, υπάρχει ένας αόρατος μηχανισμός που κινεί τα νήματα της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Αυτόν τον μηχανισμό δεν στον αποκάλυψαν, γιατί σε θέλουν να ζεις μέσα στην αυταπάτη, αδύναμος, ανυποψίαστος, εύκολος να χειραγωγηθείς. Το σχολείο δεν μίλησε ποτέ γι' αυτό, γιατί το σχολείο φτιάχτηκε για να παράγει υπάκουους ανθρώπους και όχι ελεύθερα μυαλά. Ο πατέρας σου δεν μίλησε ποτέ γι' αυτό, γιατί και εκείνος έμαθε να ζει σε έναν κόσμο ψευδαισθήσεων και φόβου. Μα εσύ βρίσκεσαι τώρα εδώ και αυτό που θα σου αποκαλύψω δεν είναι όμορφο, δεν είναι ρομαντικό και ίσως να μην είναι καν εύκολο να το δεχτείς. Είναι όμως η πραγματικότητα και μόλις την αντικρίσεις κατάματα, δεν θα μπορέσεις ποτέ ξανά να γυρίσεις πίσω στην άγνοια. Πριν από 5 αιώνες, ένας άνθρωπος τόλμησε να κάνει κάτι που κανείς δεν είχε τολμήσει μέχρι τότε. Να γράψει με λεπτομέρεια το εγχειρίδιο της ανθρώπινης φύσης, το πραγματικό βιβλίο οδηγιών για το πώς λειτουργούν οι άνθρωποι. Δεν έντυσε την αλήθεια με ωραία λόγια. Δεν μίλησε για ιδανικά, ούτε προσπάθησε να δώσει ελπίδα. Έγραψε αυτό που έβλεπε με τα μάτια του. Πώς οι άνθρωποι σκέφτονται, πώς παίρνουν αποφάσεις, πώς προδίδουν, πώς χειραγωγούν, πώς αλλάζουν πρόσωπα ανάλογα με το συμφέρον τους. Και επειδή αυτά που αποκάλυψε ήταν επικίνδυνα για τους ισχυρούς της εποχής, η κοινωνία αντέδρασε με τρόμο. Το βιβλίο του απαγορεύτηκε, τα λόγια του κάηκαν και το όνομά του στιγματίστηκε σαν σύμβολο του κακού. Τον είπαν ύπουλο, τον είπαν σατανικό, τον είπαν εχθρό της ηθικής. Μα η αλήθεια είναι πως εκείνος δεν ανακάλυψε τίποτα καινούριο, ούτε επινόησε τον σκοτεινό χαρακτήρα της ανθρώπινης φύσης. Απλώς τόλμησε να τον περιγράψει χωρίς φίλτρα, χωρίς μάσκες, με καθαρή ματιά. Και αυτό ήταν που τρόμαξε τους πάντες. Γιατί όταν κάποιος αποκαλύπτει πώς πραγματικά λειτουργεί ο κόσμος, τότε οι ισχυροί χάνουν το μεγαλύτερό τους όπλο, την αυταπάτη. Από τότε, όσα έγραψε, εξακολουθούν να διχάζουν. Κάποιοι τα απορρίπτουν γιατί δεν αντέχουν να τα δεχτούν. Άλλοι τα μελετούν κρυφά γιατί καταλαβαίνουν ότι μέσα σε αυτές τις σελίδες κρύβεται κάτι που μοιάζει με απαγορευμένη δύναμη. Και εσύ, σήμερα, θα έχεις την ευκαιρία να την αγγίξεις. Πριν συνεχίσουμε, θα ήθελα να στηρίξεις αυτό το κανάλι κάνοντας εγγραφή και πατώντας like. Και φυσικά, αν θέλεις, μπορείς να αφήσεις ένα σχόλιο με τη γνώμη σου για όσα ακούς. Η συμμετοχή σου βοηθάει να συνεχίσουμε να φέρνουμε περιεχόμενο σαν αυτό. Ό,τι και αν πιστεύεις για τον εαυτό σου, πρέπει να καταλάβεις κάτι που κανείς δεν σου το είπε. Οι άνθρωποι δεν λειτουργούν με λογική. Σκεφτόμαστε ότι αποφασίζουμε με καθαρό μυαλό, ότι ζυγίζουμε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα πριν πράξουμε. Αλλά η αλήθεια είναι διαφορετική. Στην πραγματικότητα, οι αποφάσεις μας καθοδηγούνται κυρίως από συναισθήματα, φόβους, επιθυμίες και εγωισμούς, που συνήθως αρνούμαστε να παραδεχτούμε. Κάθε στιγμή της ζωής μας, ακόμα και οι πιο φαινομενικά λογικές επιλογές, κρύβουν πίσω τους ένα αόρατο ψυχολογικό παιχνίδι. Οι άνθρωποι θυμώνουν όταν νιώθουν ότι απειλείται η εικόνα τους, αγαπούν όταν νιώθουν επιθυμητοί, προδίδουν όταν το συμφέρον τους τραβάει πιο δυνατά από την ηθική. Και αν δεν καταλάβεις αυτόν τον κανόνα, θα σε χειραγωγούν συνεχώς χωρίς να το καταλάβεις. Αν όμως το δεις καθαρά, αν παρατηρήσεις προσεκτικά τις κινήσεις των ανθρώπων γύρω σου, τότε θα αρχίσεις να διακρίνεις τα μοτίβα, τις πραγματικές προθέσεις τους και θα μπορείς να παίρνεις αποφάσεις που δεν βασίζονται σε αυταπάτες, αλλά σε αλήθειες που οι περισσότεροι φοβούνται να αντικρίσουν. Αυτό είναι το πρώτο μυστικό που κανείς δεν σου είπε ποτέ και είναι το πιο δυνατό όπλο που μπορείς να έχεις στη ζωή σου. Η πίστη και η αφοσίωση είναι λέξεις που όλοι αγαπάμε να ακούμε, αλλά λίγοι καταλαβαίνουν πραγματικά τι σημαίνουν. Σου έμαθαν να είσαι πιστός σε φίλους, συντρόφους, ακόμα και σε αφεντικά,
χωρίς ποτέ να σου πούν ότι η πίστη έχει όρια και ότι η αφοσίωση χωρίς όρια μπορεί να γίνει η μεγαλύτερη σου αδυναμία. Οι άνθρωποι γύρω σου θα δοκιμάσουν την πίστη σου ξανά και ξανά, με τρόπους που δεν φαντάζεσαι και συχνά με κρυφές προθέσεις. Κάποιοι θα εκμεταλλευτούν την καλοσύνη σου, άλλοι θα σου ζητήσουν περισσότερα από όσα δικαιούσε και κάποιοι θα σε προδώσουν χωρίς να το σκεφτούν καν. Η σκληρή αλήθεια είναι ότι η αφοσίωση πρέπει να δίνεται με στρατηγική, όχι τυφλά. Πρέπει να ξέρεις πότε να την προσφέρεις και πότε να την αποσύρεις πριν γίνεις θύμα. Η αληθινή δύναμη δεν κρύβεται στο να αγαπάς αδιάκοπα, αλλά στο να κατανοείς τις πραγματικές προθέσεις των ανθρώπων γύρω σου και να ενεργείς με βάση την αλήθεια και όχι την ψευδαίσθηση. Αυτό που θα ανακαλύψεις είναι ότι όσοι καταφέρνουν να κρατούν αυτή την ισορροπία δεν είναι ψυχροί ή σκληροί. Είναι απλώς άνθρωποι που καταλαβαίνουν τον κόσμο όπως είναι και όχι όπως θα ήθελαν να είναι. Και μόλις μάθεις αυτή την αλήθεια, θα σταματήσεις να αιμορραγείς συναισθηματικά για όσους δεν το αξίζουν και θα αρχίσεις να δίνεις πίστη και αφοσίωση μόνο εκεί που πραγματικά αξίζει. Η φήμη είναι ίσως το πιο παρεξηγημένο κομμάτι της ανθρώπινης φύσης. Οι περισσότεροι νομίζουν ότι αρκεί να είναι καλοί και ευγενικοί για να τους σεβαστούν. Νομίζουν ότι η συμπάθεια φέρνει επιρροή. Μα η αλήθεια είναι σκληρή. Η συμπάθεια είναι εφήμερη, φεύγει τόσο γρήγορα όσο ήρθε και οι άνθρωποι αλλάζουν γνώμη για σένα μέσα σε μια στιγμή. Ο σεβασμός όμως είναι διαφορετικός. Ο σεβασμός γεννάει βαρύτητα, γεννάει κύρος και όποιος τον κατέχει δεν χρειάζεται να φωνάζει για να ακουστεί. Η φωνή του γίνεται από μόνη της ισχυρή, γιατί η φήμη του προηγείται πριν καν μιλήσει. Δεν αρκεί λοιπόν να είσαι ο καλός άνθρωπος που όλοι βρίσκουν ευχάριστο. Αν θέλεις να προχωρήσεις στη ζωή, πρέπει να καλλιεργήσεις μια εικόνα που εμπνέει σεβασμό. Αυτό σημαίνει να δείχνεις συνέπεια στις πράξεις σου, να στέκεσαι όρθιος όταν οι άλλοι λυγίζουν, να κρατάς τον λόγο σου και να υπερασπίζεσαι τις αξίες σου, ακόμη και όταν σε κοστίζει. Γιατί η φήμη δεν χτίζεται από τα λόγια αλλά από τις πράξεις. Όταν η φήμη σου δείχνει δύναμη, οι άλλοι θα προσέχουν πώς σου μιλάνε, θα σκέφτονται 2 φορές πριν σε αμφισβητήσουν και η παρουσία σου από μόνη της θα δημιουργεί κύρος. Αυτό είναι το πραγματικό μυστικό της φήμης και της επιρροής. Όχι να σε συμπαθούν όλοι, αλλά να ξέρουν όλοι ότι δεν μπορούν να σε αγνοήσουν. Η ζωή είναι γεμάτη από συγκρούσεις, είτε θέλουμε να το παραδεχτούμε είτε όχι. Σου είπα να αποφεύγεις τις εντάσεις, να κρατάς χαμηλό προφίλ, να μην ψάχνεις μπελάδες. Σου έμαθαν πως αν είσαι ήρεμος, όλα θα κυλήσουν ειρηνικά. Μα αυτό είναι ψέμα. Η σύγκρουση δεν είναι εξαίρεση, είναι ο κανόνας. Βρίσκεται παντού γύρω σου, σε κάθε σχέση, σε κάθε συνεργασία, σε κάθε κοινωνική ομάδα. Άλλοτε εμφανίζεται φανερά με καυγάδες και αντιπαραθέσεις και άλλοτε κρύβεται σιωπηλά πίσω από τα βλέμματα, τα σχόλια και τις αποφάσεις που παίρνονται χωρίς να το γνωρίζεις. Ο έξυπνος άνθρωπος δεν τρέχει να κρυφτεί από τη σύγκρουση. Προετοιμάζεται πριν εκείνη εμφανιστεί. Όταν όλοι οι άλλοι επαναπαύονται, εσύ πρέπει να ακονίζεις το μυαλό σου, να χτίζεις στρατηγική, να γνωρίζεις πώς θα σταθείς όρθιος στη στιγμή της δοκιμασίας. Γιατί η στιγμή της σύγκρουσης θα έρθει, αργά ή γρήγορα, και όποιος είναι απροετοίμαστος θα βρεθεί γυμνός απέναντι στην καταιγίδα. Όποιος όμως προετοιμάζεται σε καιρό ειρήνης, όταν το έδαφος ακόμα φαίνεται ασφαλές, θα έχει το πλεονέκτημα. Η νίκη δεν κρίνεται την ώρα της μάχης, αλλά στα χρόνια της προετοιμασίας που προηγήθηκαν. Αυτό είναι το μυστικό που οι περισσότεροι αγνοούν και γι' αυτό καταραίουν όταν η ζωή τους δοκιμάζει. Υπάρχει μια μεγάλη παγίδα στην οποία πέφτουν οι περισσότεροι. Μπερδεύουν τον καλό άνθρωπο με τον δυνατό άνθρωπο. Από μικρό σου είπαν ότι για να είσαι σωστός πρέπει να είσαι ευγενικός, να λες πάντα ναι, να βοηθάς τους άλλους χωρίς να περιμένεις τίποτα πίσω. Σου έμαθαν ότι η καλοσύνη είναι η απόλυτη αρετή, αλλά η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Ο καλός άνθρωπος συχνά γίνεται θύμα. Η υπερβολική καλοσύνη μετατρέπεται σε αδυναμία και η αδυναμία οδηγεί σε εκμετάλλευση. Ο δυνατός άνθρωπος δεν είναι αυτός που φωνάζει, ούτε αυτός που γίνεται σκληρός για να αποδείξει κάτι. Ο δυνατός είναι εκείνος που ξέρει να λέει όχι, εκείνος που δεν φοβάται να βάλει όρια, που δεν παρακαλάει για αποδοχή, που δεν θυσιάζει την αξιοπρέπειά του για να τον συμπαθήσουν. Ο δυνατός άνθρωπος μπορεί να είναι καλός,
αλλά η καλοσύνη του έχει ρίζες στη δύναμη και όχι στην ανάγκη. Είναι η καλοσύνη που δεν μπορείς να εκμεταλλευτείς, γιατί ξέρεις πως αν τολμήσεις να την προδώσεις, θα βρεις μπροστά σου κάποιον που δεν θα διστάσει να σε σταματήσει. Και εδώ βρίσκεται η μεγάλη διαφορά. Ο καλός άνθρωπος ζει για να τον αποδεχτούν οι άλλοι. Ο δυνατός ζει με τρόπο που επιβάλλει σεβασμό, ακόμα κι αν αυτό σημαίνει ότι κάποιοι θα τον αντιπαθήσουν. Αν θέλεις να σταθείς όρθιος σε έναν κόσμο που συνεχώς σε δοκιμάζει, πρέπει να καλλιεργήσεις συγκεκριμένες αρετές. Πρώτα απ' όλα, μάθε να παρατηρείς περισσότερο από όσο μιλάς. Ο άνθρωπος που ακούει και παρακολουθεί, καταλαβαίνει πράγματα που οι άλλοι χάνουν. Δεύτερον, μάθε να λες όχι χωρίς να απολογείσαι. Το όχι είναι το θεμέλιο των ορίων σου και χωρίς όρια θα σε πατήσουν. Τρίτον, κράτα τις υποσχέσεις σου και φρόντισε οι πράξεις σου να έχουν συνέπεια. Η αξιοπιστία είναι η βάση του σεβασμού και όποιος δεν μπορεί να τη στηρίξει με πράξεις, μένει πάντα στο περιθώριο. Τέταρτον, μη φοβάσαι τη σύγκρουση. Εκείνος που αποφεύγει συνεχώς τις εντάσεις, χάνει κάθε φορά ένα κομμάτι του εαυτού του. Και τέλος, μάθε να ελέγχεις το συναίσθημά σου. Όχι να το θάβεις, αλλά να το καθοδηγείς. Ο θυμός, ο φόβος και η επιθυμία είναι δυνάμεις που μπορούν να σε καταστρέψουν. Αλλά αν μάθεις να τις δαμάζεις, τότε θα γίνουν οι μεγαλύτεροι σύμμαχοί σου. Αυτές δεν είναι θεωρίες, είναι οι πρακτικοί κανόνες που ξεχωρίζουν τον άνθρωπο που παρασύρεται από τα κύματα, από εκείνον που κρατάει γερά το τιμόνι της ζωής του. Τώρα ξέρεις, αυτά που μόλις άκουσες δεν θα τα βρεις σε σχολικά βιβλία, ούτε θα στα διδάξει κάποιος δάσκαλος. Δεν θα τα μάθεις ούτε από τον πατέρα σου, ούτε από τους φίλους σου, γιατί οι περισσότεροι δεν τα κατάλαβαν ποτέ. Κι όμως, είναι η αλήθεια που κυβερνά τον κόσμο, είτε το παραδέχεσαι είτε όχι. Από εδώ και πέρα έχεις δύο επιλογές. Μπορείς να αγνοήσεις όσα έμαθες σήμερα και να συνεχίσεις να ζεις με τις ίδιες ψευδαισθήσεις που κρατούν δέσμιους τους πολλούς. Ή μπορείς να τα αποδεχτείς, να τα ενσωματώσεις μέσα σου και να δεις τους ανθρώπους όπως πραγματικά είναι. Αν επιλέξεις το δεύτερο, τότε τίποτα πια δεν θα σε ευνηδιάσει. Θα ξέρεις πώς να κινείσαι, πώς να προστατεύεσαι, πώς να επιβάλλεσαι. Θα γίνεις ένας άνθρωπος που δεν παρασύρεται από ψέματα αλλά πατάει γερά στην αλήθεια. Και αυτό, όσο και αν κοστίζει, είναι η μεγαλύτερη δύναμη που μπορεί να κατέχει κάποιος στη ζωή του.